Έλα ρε κορίτσι μου, πού είσαι τόση ώρα? Τι που είμαι τόση ώρα? Εγώ εξάντλησα όλο το ρεπερτόριο σε ανανουρίσματα και όχι μόνο, και η κόρη σου εξάντλησε εμένα. Μέχρι και τα λιανοτράγουδα της πικρής πατρίδας της είπα. Μη γελάς, θα σε δαγκώσω. Γιατί κοριτσάκι μου, τι θέλω? Εσύ φταίς. Τι εσύ, γιατί φταίς? Εσύ. Σένα έμοιασε. Σε μια μεριά δεν στέκεται το νευρόσπαστο. Ναι, ενώ εσένα όπου σε αφήσουμε εκεί σε βρίσκουμε. Από εσάς μια φορά είμαι πιο ήσυχη. Τι της τραγούδισα νάνι του Ρίγα το παιδί. Τι κοιμήσου αγγελούδι μου. Τι θα κεντήσω πάνω στο άσπρο σου σεντόνι. Τίποτα αυτή. Σε τσάκισε μωράκι μου. Με τσάκισε, με γέρασε. Μετά της είπα άλλα πιο σκληρά, του βουνού και του λόγου. Κίνηση γερακίνα, ετός πεθαίνει στον αέρα. Τον αετό της τραγούδας. Τώρα μετά τη γερακίνα αυτό το πτηνό είχα εύκαιρο. Και περίπου να κοιμηθεί με το ζεμπέκικο. Την είδα πως κοιμήθηκε και μετά. Αν δεν σου πω θα έχουμε πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Όταν της τραγούδισα τα 40 παλικάρια, να δεις τι χαρά την πήρε μόλις άκουσε για γκόμενους, θα έχουμε πρόβλημα. Αυτά θα της κόψω τα πόδια. Ξύπνησε ο πατέρας ο Βαλκάνιος και κάποια στιγμή ξεράθηκα. Με πήρε ύπνος, έγιρα του καραβιού την πλώρη. Μετά τα 40 παλικάρια. Πολύ μετά, την ώρα του Πλούταρχου. Δεν σε πιστεύω. Πάνω που της έλεγα το όλα σε σένα τα βρήκα, ξεράθηκα. Και αυτή εκεί τίποτα, στάρματα εμπρός στον αγώνα. Κόρη μου, κοιμούνται τα τσακάλια. Να σου πω τσάκαλε, την άλλη τη φορά να το κοιμήσεις εσύ το τσακαλάκι σου, γιατί εμένα με έχει ρημάξει. Το ξέρεις ότι μου τράβαγε τα μαλλιά για να μείνω ξύπνια? Είναι άγρια. Και άγρια και βάρβαρη είναι σαν εσένα. Και πονήρω. Όταν είδε ότι έχω περάσει τα όρια μου, μου κάνει μια τσαχπινιά και νάνι. Γκαλίτσα, έλα γκαλίτσα. Πώς θα τα βγάλω πέρα μέσα στους δυο μου λες? Αφού δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς την κόρη σου, τι κρίνεις? Ούτε χωρίς εσένα μπορώ. Είδα. Ήθελες τα και θα θες τα. Και τι δηλαδή, έτσι την περάσω μια ζωή? Γιατί δεν θες? Μια ζωή όχι, είναι λίγο. Δεν προλαβαίνω να σας χορτάσω. Αυτό το μπάνιο με χαλάρωσε πάρα πολύ.